Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, έχουμε πιάσει ένα γλάρο. Φέρ' το κοντά. Γλάρο. Θα του πετάξει την πετσέτα πάνω του. Στο στόμα του είναι. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα εδώ, με Βρωμόπουλο, έλα εδώ. Έλα εδώ σου λέω. Πάρε αυτό. Πάρε και έτσι, ναι. Στο πόδι του. Κράτη μηχανές. Κράτη. Στο. Είναι ασθενής, να το περάσω. Έλα κάτσε κάτω. Νίκο, θέλω την πετσέτα. Θωμά, έλα εδώ γιατί ο Νίκος θα βάζει. Έλα εδώ. Θα το φτιάξω. Ρίχτω ρε από πάνω ρε μαλάκα, μην το μεδεύεις. Ρίχτω, δεν θα σε πάει. Τι είναι, Δράκουλας. Κάτσε να τα δύο φτερά. Κάτσε τα δύο φτερά ρε, άστε. Έξω το κεφάλι από μπροστά ρίχνονται. Από μπροστά. Κάτσε εκεί. Την πέτσα. Πέτσα. Θωμά, και εκεί το Καριόλι με τσίπησε. Θωμά. Εντάξει είσαι. Άμα του ρίξεις πετσέτα στα μάτια θα είσαι καλύτερα. Δεν πειράζει το έτσι όπως το κρατάω. Κάτσε Στο εκεί. πόδι του, στο πόδι του. Μη, είσαι μαλάκα. Έλα εδώ. Μαλάκα, λέ Μαριέ. Θα ξελεχτείς τώρα, περίμενε, μαλάκα. Περίμενε, σκάσε. Είσαι ρε παλιό. Γεια στα εδώ. Άιντε πάλι. Το κεφάλι. Τι έγινε, κι άλλος γλάρος. Κι άλλος γλάρος. Πόσους πιάσαμε, δύο. Έχετε ξαναπιάσει γλάρο. Κόψε την πετονιά μωρέ να φύγει. Όχι ρε, να ανέβει. Τι? Κόψε την πετονιά, μην το ταλαιπωρείς άλλο. Ξετύλιξε την πιτά. Γεια χωρί. Άντε γεια. Πέταξε. Να έρθει να μας πει ευχαριστώ τώρα. Εντάξει. Αυτό κύριε. Έχει. Ένα γλάρος. Όσοι φίλοι τώρα. Τσάρι δεν πιάσαμε. Ρε παιδιά. Αλλά γλάρο. Ρε παιδιά. Πιάσαμε ένα γλάρο.